Εδώ έχουμε μία σειρά από τροχούλια μπρος πίσω για να κάθεται το μπουκάλι, έναν βραχίωνα ο οποίος μετακινείται καθ' όλο το μήκος και ο οποίος σταθεροποιείται σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο. Για κόφτη χρησιμοποιώ ένα τρυπάνι που είναι για γυαλιά, για να ανοίγει τρύπες, και έχω και το ελαττήριο εδώ πέρα για να βαστάει μια σταθερή τάση στο βραχίωνα. Σηκώνω τον βραχίωνα, πίσω εδώ έχω έναν άξονα για να μπορώ να βαστάω μια σταθερή απόσταση το μπουκάλι. Βάζω το μπουκάλι πάνω στις ρόδες και το γυρνάω. Κατά αυτόν τον τρόπο το γυαλί χαράζεται, το γυρνάω προς μία κατεύθυνση, όπως βλέπετε εδώ γίνεται η γραμμή, χαράζεται ακριβώς στο μέρος που θέλω. Τελείωσε. Θα βάλουμε ένα άλλο μπουκάλι. Εδώ έχουμε, αυτό είναι κομμένο, αυτό είναι κομμένο, αυτό εδώ. Λοιπόν, πλην όμως εδώ πέρα ο πάτος αυτού του μπουκαλιού είναι βαφουλωμένος, οπότε θα πρέπει να ρυθμίσουμε πίσω την βάση για να μας βαστάει το μπουκάλι σε μια σταθερή απόσταση. Σηκώνουμε το βραχείο να μην μας εμποδίζει. Βάζουμε το μπουκάλι στη θέση του και ελέγχουμε τη βίδα, τον άξονα να έρθει ακριβώς στη βάση του μπουκαλιού. Ώστε να σμπρώχνει λίγο το μπουκάλι προς τα έξω. Αν το δείτε, αν προσέξετε, τώρα θα δείτε πως το μπουκάλι μετακινείται προς τα δεξιά. Εντάξει, είμαστε εδώ, το βγάζουμε και θυμίζουμε και την εσωτερική βίδα. Πάμε το μπουκάλι στη θέση του, κατεβάζουμε τον βραχίωνα, τον ασφαλίζουμε με τη σούστα και αρχίζουμε να στρίβουμε το μπουκάλι. Τελείωσε.